Έλα, Τούφα, έλα. Έλα, πάμε. Έλα, Τούφα. Έλα. Έλα, γρήγορα. Έλα, Τσίσα. Θα έρθεις? Έλα, είπα. Τούφα, έλα. Έλα εδώ. Έλα, γρήγορα. Έλα να κάνουμε τσίσα. Έλα. Έλα, παιδί μου. Έλα. Γιατί δεν ακούς? Γιατί δεν μου ακούς? Γιατί δεν ακούς? Δεν είπαμε θα κάνουμε τσίσα. Δεν είπαμε θα κάνουμε τσίσα. Τσισάκια κάνουμε. Γιάννα. Άντε. Τάξη, τάξη, πάμε.